Έλα, Μελίνα. Έλα εδώ. Μπράβο. Κάτσε κάτω. Κάτω, κάτω, κάτω. Μπράβο. Έλα, ψηλά τα χέρια. Είναι εκεί. Είναι εκεί. Μπράβο. Ξάπλωσε. Σήκω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Δώσ' μου το χέρι. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Σήκω. Σήκω, βέβαια. Έλα, όχι. Μπράβο. Αγαπάς. Ψηλά τα χέρια. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Μπαμ. Μπράβο. Μπράβο. Σήκω. Κάτσε κάτω. Ψηλά τα χέρια. Είναι εκεί. Περίμενε. Ποιος είναι? Αγαπάς. Αγαπάς. Λέγε, μ' αγαπάς. Μ' αγαπάς. Δώσ' μου το χέρι. Το άλλο. Το άλλο. Μπράβο. Ξάπλωσε.